Όλα ξεκινούν σε μια στιγμή που μια απόφαση είναι ικανή να με κάνει να φύγω μακριά από την ασφάλεια της καθημερινότητάς μου για να αναζητήσω το άγνωστο πέρα από τα όρια της λογικής. Αφήνω πίσω μου την ασφάλεια και μόνο ένας προορισμός είναι μπροστά μου. Εκεί που με καλεί κάτι σκοτεινό, κάτι παράλογο, ένα κάλεσμα που για κάποιο ανεξηγήτο λόγο το δέχτηκα. Η λογική μου λέει να επιστρέψω πίσω στην ασφάλεια και η περιέργειά μου να συνεχίσω στον προορισμό μου. Κάτι ανώτερο με καλεί, κάτι που έχει να κάνει πέραν από την αντίληψή μου. Κάτι σκοτεινό σαν να με μαγνητίζει και να με οδηγεί εκεί, χωρίς να έχω τη δυνατότητα να αντισταθώ. Πολλές φορές οι αποφάσεις μου στο να ξεκινήσω μια νέα έρευνα με οδηγούν στο σωστό σημείο τη σωστή ώρα, με πολύ θετικά αποτελέσματα. Σήμερα αυτή η απόφασή μου δεν ξέρω αν θα μου δώσει σωστό αποτέλεσμα και θα ταξιδέψω μόνος μου με προορισμό ένα παλιό σπίτι που με έκανε στο παρελθόν να προβληματιστώ όσο ποτέ άλλοτε στη ζωή μου. Η περιέργειά μου στο να αντιμετωπίσω τον εαυτό μου ξανά σε καταστάσεις εκτός των ορίων της λογικής δεν ξέρω τι συνέπειες θα έχουν. Ανεξάρτητα αν είναι σωστή ή λάθος η απόφασή μου, θα περάσω αυτή την πόρτα από αυτό το σπίτι των πνευμάτων και θα προσπαθήσω να γίνω ξανά μάρτυρας σε όλα αυτά τα φαινόμενα που η λογική μου δεν μπορεί να τα εξηγήσει. Οι νέες εξελίξεις με τον ευνίδιο θάνατο του τελευταίου κληρονόμου, του γνωστού γιατρού, μου έδωσε ξανά το κίνητρο να προσπαθήσω να ερευνήσω ακόμα μια φορά αυτό το καταραμένο σπίτι. Όλοι οι ιδιοκτήτες αυτού του καταραμένου σπιτιού κατέληξαν εδώ, στο ίδιο νεκροταφείο, ο ένας δίπλα στον άλλον. Δεν μπορεί όλα αυτά να είναι συμπτώσεις. Σίγουρα κάτι σκοτεινό έπαιξε σημαντικό ρόλο σε όλη την υπόθεση που κρύβεται πίσω από αυτή την ιστορία. Θα συγκρουστώ με τα συναισθήματά μου και με τη λογική μου έως το τέλος και θα αποδεχτώ κάθε τίμημα για αυτή την απόφασή μου. Αλλά δεν μπορώ να συνεχίσω τη ζωή μου χωρίς να καταφέρω να πάρω απαντήσεις για αυτό το φαινόμενο. Για μένα αυτή η υπόθεση γίνει προσωπική και θα τη φτάσω μέχρι το σημείο που θα καταλάβω ακριβώς το τι συμβαίνει. Έχω βρεθεί πολλές φορές στη ζωή μου σε δύσκολες καταστάσεις, αλλά ποτέ με τόσο έντονες δραστηριότητες. Και αυτό είναι και το κίνητρο που επιστρέφω ξανά μόνος μου και αποφασισμένος και προετοιμασμένος για όλα. Είναι η μοναδική υπόθεση που νιώθω το κάλεσμα αυτού του σπιτιού. Είναι στη σκέψη μου καθημερινά, σαν κάτι να με ακολουθεί και να με σπρώχνει να επιστρέψω, σαν κάτι να θέλει από μένα αυτό το σπίτι. Είναι η πρώτη φορά που έχω καταλάβει απόλυτα αυτό το κάλεσμα και πολλές δραστηριότητες να με ακολουθούν και μετά την πρώτη επίσκεψή μου σε αυτό το σπίτι. Τα πάντα με σπρώχνουν να επιστρέψω μόνος μου και να κατανοήσω το μήνυμα ως αποδέχτης. Ίσως τίποτα να μην είναι τυχαίο και όλα να έχουν να κάνουν με έναν αποδέχτη που θα λάβει το μήνυμα. Για άλλη μια φορά σε αυτό το καταραμένο σπίτι. Μια τελευταία φορά. Άλλη μια φορά βρισκόμαι μόνος μου σε αυτό το σπίτι. Είναι και η τελευταία φορά που έρχομαι. Μετά τις εξελίξεις που είχαμε, που πέθανε ο γιατρός, ο τελευταίος ιδιοκτήτης του σπιτιού, ήρθαν κάποιοι συγγενείς να μείνουν εδώ και να πάρουν το σπίτι. Λένε αυτοί ότι ήρθαν να το καθαρίσουν για να μείνουν, αλλά δεν αντέξανε παραπάνω από 2 μέρες μέσα σε αυτό το σπίτι. Και τα παρατήσανε και φύγανε. Και έτσι φωνάξανε εμένα για τελευταία φορά, γιατί το σπίτι θα γκρεμιστεί λογικά, από ό,τι μου είπανε. Οπότε θα το κατεδαφίσουν λογικά. Γιατί λέει δεν μπορούσαν να κάτσουν εδώ.
Στο σπίτι αυτό βρίσκομαι μόνος μου μέσα ξανά. Μια περιστροφή γύρω. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Για ακόμα μία φορά ήρθα μόνος μου. Δυστυχώς τις προηγούμενες φορές που ήρθα με άλλα άτομα δεν μπορούσα να παρατηρήσω ακριβώς αυτά που ήθελα, λόγω ότι ο θόρυβος και η παρουσία πολλών ανθρώπων εδώ μέσα ίσως δεν εκδηλωθήκαν τα φαινόμενα όπως θα έπρεπε, όπως πίστευα ότι υπάρχουν σε αυτό το σπίτι, γιατί την πρώτη φορά που ήρθα οι εκδηλώσεις ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Βέβαια και με τις κοπέλες που είχα έρθει, αλλά και όλη η ομάδα που ήρθαμε στο συγκεκριμένο σπίτι, παρατηρήσαμε κάποιες δραστηριότητες, αλλά όχι τόσο έντονες όσο ήταν την πρώτη φορά που ήμουν μόνος μου. Τώρα λοιπόν έτσι αποφάσισα για τελευταία φορά να έρθω σε αυτό το σπίτι. Οι συγγενείς του γιατρού, όπως είπα και προηγουμένως, ήρθαν να μείνουν εδώ για να ανακαινήσουν το σπίτι. Προσπαθήσαν να φέρουν κάποιους μαστόρους να κάνουν μια ανακαίνιση. Δυστυχώς λέει τη δεύτερη μέρα τα φαινόμενα ήταν τόσο έντονα που φύγανε τρέχοντας από εδώ. Έτσι λοιπόν με πήρανε τηλέφωνο και μου αναφέραν ότι το σπίτι θα πάει για κατεδάφιση, και επειδή τους είχα παρακαλέσει όταν συναντήθηκα στο νοσοκομείο με τον γιατρό και τον συγγενή που είχε, αν μπορούσε να με αφήσει άλλη μια φορά να έρθω σε αυτό το σπίτι μόνος μου. Και έτσι λοιπόν ο άνθρωπος με ειδοποίησε και με άφησε να έρθω για τελευταία φορά. Ίσως μετά από αυτή την έρευνα το σπίτι να κατεδαφιστεί και να μην υπάρχει πια. Εδώ το σπίτι είναι τελείως σχεδόν στην ίδια κατάσταση όπως το είχαμε αφήσει. Πάμε και στα άλλα δωμάτια. Θα μείνω για 2 μέρες εδώ μέσα. Εδώ φαίνονται τα πράγματα που ήταν να κάνουν ανακαίνιση, μάλλον τα παρατήσανε και φύγανε. Το σπίτι γενικά είναι ψηλοταχτοποιημένο. Από την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει θυμάμαι ότι γινόταν ένας χαμός εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι ούτε 5 λεπτά που έχω μπει μέσα και ακούω γκράτσα, γκρούτσα. Ακούω γενικά θορύβους μέσα εδώ. Εντάξει, δεν με εκπλήσουν οι θορύβοι, ήταν και την προηγούμενη φορά. Το σπίτι είναι σε 2 επίπεδα, όπως είχα πει και την προηγούμενη φορά. Εδώ τα εργαλεία, μάλλον που πήγαν να κάνουν την ανακαίνιση. Ακούω βήματα γενικά μέσα στο σπίτι. Μέσα σε 3 λεπτά που χώρισε στο σπίτι, βαράνε όλα. Και δεν είναι κανένας. Δεν έχω προλάβει να πω. Βαράνε όλα. Η αγαπημένη μας κούκλα. Είμαι λίγα λεπτά μέσα στο σπίτι και η θόρυβη είναι παντού μέσα στο σπίτι, λες και υπάρχει δραστηριότητα. Ακούω θορύβους. Και δεν βρίσκεται κανένας μες στο δωμάτιο.
Δεν έχω προλάβει να μπω μέσα. Υπάρχει κανένας εδώ. Κι όμως ήμουν σίγουρος ότι άκουσα βήματα. Κάνω μια γρήγορη περιήγηση μέσα στο σπίτι. Να βεβαιωθώ ότι είμαι μόνος μου. Δεν υπάρχει κάποιος. Εδώ είναι η αγαπημένη μας κούκλα. Σε άλλη θέση τώρα βέβαια, γιατί όπως είπα και πριν, ήρθανε κάποιοι να ανακαινήσουν αυτό το σπίτι, μάλλον προσπαθήσαν να ανακαινήσουν το σπίτι. Αυτή η κούκλα λοιπόν είναι την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει. Σε γρήγορα, αν γυρίσουμε το βίντεο, δείχνει ότι προσπαθούσε να με κοιτάξει ή να κοιτάξει κάποιον από εμάς. Στο σπίτι δεν υπάρχει κάποιος άλλος, από ό,τι έτσι γρήγορα είδα. Είναι φανερά πιο τακτοποιημένο το σπίτι. Δεν είναι... Αν θυμάμαι καλά, έχει άλλη μια πόρτα που οδηγεί στο άλλο επίπεδο του σπιτιού. Είναι η εξωτερική πλευρά του σπιτιού. Τους ακούγονται θόρυβοι μέσα. Κάνω ένα κύκλο στο σπίτι να βεβαιωθώ δεν υπάρχει κανένας. Στολή στο σπίτι. Είναι μια γυναίκα, δεν ξέρω ποια είναι αυτή. Όσο είναι πολύ πιο τακτοποιημένο. Εδώ είναι λοιπόν το κρεβάτι. Το κάδρο πίσω από τον τοίχο το έχουν βγάλει. Αν θυμάμαι καλά έχει και μια εικόνα. Θα έχουμε μια πολύ ωραία βραδιά. Πάντως είναι εμφανές ότι έχουν έρθει και έχουν συγκυρίσει εδώ μέσα και ήταν ένα χάλι τελείως. Δεν δηλαδή ότι έχουν μπει ανθρώποι μέσα. Δεν είναι ο γιατρός. Το ρολόι παραμένει την ίδια ώρα, νομίζω από την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, εδώ στη φωτογραφία πρέπει να είναι ο γιατρός, ο οποίος πέθανε τώρα πριν 1,5 μήνα. Σου γάμισο βραδιάτικα. Έξω δεν φυσάει. Δεν έχω έρθει ούτε τέταρτο μες στο σπίτι. Και ακούω παντού βηματισμούς και θορύβους. Τώρα έκλεισε και μια πόρτα πάνω, η οποία δεν δικαιολογείται από τον αέρα. Έτρεξα γρήγορα γύρω-γύρω από το σπίτι να δω πως βρίσκεται κάποιος και δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος εδώ μέσα. Ή τουλάχιστον δεν έχω αντιληφθεί εγώ κάποιον. Τώρα, αν κρύβεται ή μου κάνουν κάποια πλάκα, που το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Γιατί το σπίτι αυτό δεν το ξέρει κανένας. Η οικογένεια, μάλλον ο τελευταίος κληρονόμος, συγγενής του γιατρού που ήρθε να μείνει εδώ, άντεξε 2 μέρες με τους μαστόρους να μείνουν μέσα. Σηκωθήκανε και φύγανε γιατί όλοι αναφέρουν ότι γινόταν περίεργα πράγματα που δεν μπορούσαν να τα κατανοήσουν. Μου κάνω μια περιστροφή γύρω από μένα. Δεν υπάρχει κάποιος.
προσπαθήσω σε ένα δωμάτιο να στείλω τρίποδα γιατί έχω φέρει εξοπλισμό. Απλώς ήθελα να κάνω ένα γύρο μέσα στο σπίτι, να δω αν υπάρχει κάποιο άτομο. Θα στήσω σε λίγο τρίποδα, θα βάλω κάμερες σε όλα τα δωμάτια και θα περιφέρομαι από δωμάτιο σε δωμάτιο. Θα μείνω όλο το βράδυ εδώ και όλη τη μέρα αύριο για να παρατηρήσω αυτά τα φαινόμενα. Λοιπόν, θα πάω να στήσω τον εξοπλισμό, να στήσω τρίποδα ώστε να υπάρχουν σταθερές οι κάμερες και να μπορώ να πάρω καλές λήψεις. Και να δούμε αν θα παρουσιάσει και άλλα περισσότερα φαινόμενα πιο εμφανές, να δούμε τι θα καταγράψει η κάμερα. Λοιπόν, έστησα το τρίποδο. Το πρώτο τρίποδο για αυτό το δωμάτιο. Θα τοποθετήσει τα πράγματά μου στο άλλο δωμάτιο δίπλα για να μπορώ να κινούμε, γιατί έχω φέρει πολλά τρίποδα για να μπορώ να αφήνω τις κάμερες. Φέρει τον εξοπλισμό που τον έχω ακουμπήσει εδώ στο αυτό το δωμάτιο. Έχω φέρει και τρόφιμα για 2 μέρες. Νερά και ό,τι σχετικό θα χρειαστώ. Θα κινήσω λίγα και το τραπέζι για να μπορώ να στήσω σωστά τον εξοπλισμό. Θα βγάλω αυτό από εδώ. Να μπορώ να αφήσω τα πράγματα πάνω, γιατί πρέπει να έχω και μια κάμερα στο χέρι μου. Λοιπόν, έχω στήσει τον εξοπλισμό, έχω βάλει κάποια τρίποδα μες στα δωμάτια, έχω και μια κάμερα χειρός, την οποία θα καταγράφω και από τη δικιά μου οπτική πλευρά. Έχω βάλει κάμερες στους χώρους και θα αρχίσω σιγά σιγά να παρατηρώ τα φαινόμενα. Και γενικά θα την παλέψω όλο το βράδυ, θα κάτσω εδώ. Το σπίτι από τη στιγμή που καθαρίστηκε το βλέπω πιο τακτοποιημένο, το βλέπω πιο θετική ενέργεια. Βέβαια, η ιστορία με τον γιατρό δυστυχώς δεν τέλειωσε καλά. Πέθανε στην κλινική που ήταν, σε ένα ψυχιατρίο, και οι γιατροί βγάλανε διάγνωση ότι ήταν από ανακοπή. Σουβραδιάτικα.
Είμαι μέσα σε αυτό το σπίτι και κινούμαι από δωμάτιο σε δωμάτιο για να μπορέσω να δω, να ακούσω και να αισθανθώ. Η ατμόσφαιρα είναι βαριά και ο κάθε θόρυβος με κάνει να νιώθω τρόμο που βρίσκομαι εδώ μέσα. Η θερμοκρασία είναι απίστευτα χαμηλή και το κρύο αφόρητο. Έξω οι καιρικές συνθήκες άλλαξαν ξαφνικά, που νιώθω λες και συνομωτεί το σύμπαν εναντίον μου. Το σπίτι δονείται, σαν κάποιος να το έχει πιάσει και να το κουνάει δεξιά και αριστερά. Νιώθω δίπλα μου κάτι ζωντανό, σαν να με παρακολουθεί. Νιώθω έντονα μια παρουσία, εδώ δίπλα μου. Η απέσια μυρωδιά αυτού του σπιτιού όλο και πιο έντονη. Κάτι σάπιο, μια μυρωδιά θανάτου παντού γύρω μου. Σε συνδυασμό με το αφόρητο κρύο, η κατάσταση είναι ανυπόφορη. Η λογική μου λέει να φύγω τώρα τρέχοντας από αυτό το σπίτι, αλλά η περιέργειά μου με έχει εγκλωβίσει και δεν με αφήνει να εγκαταλείψω την έρευνα, αν δεν λάβω τις ανάλογες απαντήσεις. Προσπαθώ να έχω χαμηλό φωτισμό με στο σπίτι, στην περίπτωση που μένει κάποιος στο χωριό να μην δει φώτα και τρομάξει και εδώ να ανησυχήσω. Γι' αυτό και δεν μπορώ να ανάψω μεγάλους προβολείς. Και προσπαθώ με χαμηλό φως και με χρωματιστό σε μπλε χρώμα, ώστε να μην φαίνεται απ' έξω. Αν στην περίπτωση είναι κάποιος. Δεν θέλω να προκαλέσω ούτε φόβο, ούτε και κάποιος να καλέσει την αστυνομία και βραδιάτικα να καταλήξει σε κανένα τμήμα. Ήταν κούκλα από την προηγούμενη φορά. Φάνηκε ότι κάποια δραστηριότητα έκανε. Μια απλή κούκλα τελείως. Από την πρώτη στιγμή που συνάντησα αυτή την κούκλα, ένιωσα ότι έχει κάτι κακό μέσα της. Αλλά η λογική μου δεν με άφησε να κατανοήσω την κατάσταση και έπεισα τον εαυτό μου ότι είναι η φαντασία μου. Όμως μετά από τις προηγούμενες επισκέψεις στο σπίτι, κατάλαβα ότι υπάρχει κάποια δραστηριότητα ανεξήγητη. Κάτι σκοτεινό υπάρχει συνδεδεμένο σε αυτή την κούκλα. Έτσι η απόφασή μου να τη ρίξω στην πυρά ίσως να ελευθερώσει το κακό. Την βλέπω τώρα να καίγεται και ένα συναίσθημα τρόμου με δεκάδες εικόνες προβάλλονται στο μυαλό μου. Δεν ξέρω αν πράττω σωστά ή λάθος. Σε αυτό το σπίτι δεν υπάρχει λογική και καμιά πράξη δεν μπορεί να θεωρηθεί λογική και σωστή. Τα πάντα που συμβαίνουν είναι παράλογα και πέραν από την αντίληψή μου. Είναι εμφανές και ξεκάθαρο πια ότι σε αυτό το σπίτι εκτός από μένα υπάρχει και κάτι άλλο που κινείται γύρω μου. Το νιώθω σε κάθε βήμα μου. Όλες οι δραστηριότητες εδώ μέσα κάθε λεπτό γίνονται και πιο έντονες. Κάτι συμβαίνει, κάτι που πρέπει να καταλάβω. Δεν μπορεί να συμβαίνουν όλα αυτά χωρίς λόγο. Αυτό το σπίτι κάτι θέλει να μου πει. Ένα μήνυμα, κάτι που θα το βρω με κάθε τίμημα. Εδώ μέσα μόνος, ώσπου να λάβω το μήνυμα.
Θα προσπαθήσω να αντέξω ως τέλος και να αποβάλω τον τρόμο που νιώθω. Μάχη έως την τελική πτώση. Δεν ξέρω αν ήταν σωστή η πράξη μου που έκαψα την κούκλα, αλλά νομίζω ότι μπορούσα να κάνω και κάτι άλλο. Γενικά θέλω να το κάψω όλο το σπίτι. Δεν μπορώ να κατανοήσω γιατί συμβαίνουν όλα αυτά και γιατί γενικά όλες οι δραστηριότητες είναι τόσο επιθετικές. Και πραγματικά ήρθα με πολύ καλή διάθεση το να καταλάβω και να κατανοήσω. Ενώ όμως ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω, να κατανοήσω πώς το μπορεί να συμβαίνει. Τα πάντα εδώ μέσα είναι ζωντανά. Παντού δραστηριότητες, βήματα και βαριές αναπνοές, ψήθυροι και λέξεις ακαταλαβίστικες. Προσπαθώ να καταλάβω αν είναι η φαντασία μου ή η πραγματικότητα. Τα πάντα στο μυαλό μου έχουν θολώσει. Δεν μπορώ να διαχωρίσω την πραγματικότητα από τη φαντασία μου. Αυτό το σπίτι με έχει κάνει να χάνω κάθε αίσθηση λογικής. Τα πάντα αρχίζουν να γίνονται παράλογα. Αντικείμενα να μετακινούνται, πόρτες να κλείνουν και έξω τα καιρικά φαινόμενα να χτυπούν το σπίτι σαν να θέλουν να δηλώσουν την παρουσία τους. Εδώ μέσα κρύβεται κάτι πολύ σκοτεινό που προσπαθεί να μπερδέψει τη σκέψη μου. Χάνω κάθε αίσθηση του χρόνου. Λες και είναι ένα όνειρο, σαν να βλέπω μια ταινία που είμαι απλά θεατής, σαν να μην βρίσκομαι εδώ. Είναι τόσο σκοτεινό αυτό το μέρος που η συνείδησή μου λέει να φύγω μακριά τώρα. Η κούκλα είναι ζωντανή. Το νιώθω, με παρακολουθεί σε κάθε βήμα που κάνω. Αλλά δεν είναι η μόνη. Νιώθω τις παρουσίες και άλλων, σαν να βρίσκομαι στο κέντρο των πνευμάτων και να με επεξεργάζονται. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι απλά να κινούμαι μέσα σε αυτό το καταραμένο σπίτι, χωρίς να μπορώ να αντιδράσω σωστά. Τα πάντα είναι μπερδεμένα στο μυαλό μου. Αρχίζω να νιώθω το κακό, να μου διαπερνά την ψυχή. Δεν μπορώ να αντιδράσω σε ό,τι και αν συμβαίνει γύρω μου. Είμαι στο έλεος αυτού του σπιτιού. Γενικά δύσκολη κατάσταση. Γενικά το θέμα εδώ μέσα είναι δύσκολο. Θέλω να φύγω, αλλά
κάτσω, σου την παλέψω. Ο σκοπός μου είναι να κάτσω 2 μέρες εδώ πέρα. Να κάνω μια βόλτα και στα άλλα δωμάτια, να δω τι γίνεται. Πάω και μια ρίγη στα άλλα δωμάτια να δούμε τι συμβαίνει. Παλέψω να κοιμηθώ λιγάκι. Θα κάτι κουβάρτες που βρήκα στις ντουλάπες, γιατί το κρύο είναι τρελό. Πιστεύω θα βγάλω μέχρι το πρωί. Δεν υπάρχει που βλέπω. Την κούκλα την έκαψα. Δεν υπάρχει αυτό. Πραγματικά δεν υπάρχει.
Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Να φύγω να κάτσω. Φεύγω από αυτό το σπίτι και είναι η τελευταία φορά που έκανα επίσκεψη, παίρνοντας μαζί μου τις απαντήσεις που αναζητούσα. Μπορεί για κάποιους να είναι απλά ένα βίντεο από έρευνα και από την άνεση και την ασφάλεια του σπιτιού τους να βγάζουν τα δικά τους συμπεράσματα. Αλλά είναι τελείως διαφορετικά να βρεθεί κάποιος στη θέση μου και να ζήσει όλα αυτά, να βρεθεί μάρτυρας σε δραστηριότητες που είναι πέραν από τα όρια της λογικής. Το μόνο πραγματικό συμπέρασμα από αυτές τις δραστηριότητες είναι ότι το πνεύμα είναι συνδεμένο με τον υλικό μας κόσμο. Ένα άλλο επίπεδο ύπαρξης που εμείς δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε στην πραγματική του διάσταση. Και επιβεβαιώνονται οι προσωπικές μου απόψεις ότι ο υλικός μας κόσμος δεν θα μπορούσε να υπάρξει χωρίς την παρουσία του πνεύματος. Η ίδια ύπαρξή μας ξεκινά από το πνεύμα, που είναι ένας σταθμός που θα ξεκινήσει ένα ταξίδι μέσα στον κόσμο της ύλης και πως συνέχεια, στο τέλος του ταξιδιού, η ψυχή θα επιστρέψει ξανά στο πνεύμα. Για μένα όλη αυτή η εμπειρία σε αυτό το σπίτι ήταν η επιβεβαίωση της άλλης πλευράς, η απέναντι όχθη, που κι εμείς με τη σειρά μας θα την περάσουμε και ίσως αυτοί που θα μείνουν πίσω να μας αντιλαμβάνονται ως πνεύματα και ανάλογα την αντίληψή τους να μας κατατάσσουν στην κατηγορία αντίστοιχη με αυτή που κατατάσσουμε κι εμείς τώρα αυτές τις δραστηριότητες. Θα ήθελα μέσα από αυτή την έρευνα οι στενόμυαλοι άνθρωποι που πιστεύουν μόνο στην ύπαρξη της ύλης να προβληματιστούν και να αλλάξουν τον τρόπο σκέψης και να αφήσουν μόνο ένα μικρό παράθυρο στο μυαλό τους για την ύπαρξη του πνεύματος.